Μοσκού. Όπα. Λίνο εργαζομένων καλυφθείτε. Να σου πω, να ανοίξω τώρα. Αφού θα χαιρετήσουν. Αφού θα χαιρετήσουν τώρα οι αξιωματικοί. Βλέπεις. Ορκιζόμενοι πλήρων ολοθρήσκων, υψώσατε την ΔΕΗ. Εσύ ομόθρης και εγώ γέννη. Να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Υπακοή στο Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγή εις τους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προφήμως κι άνευ πατηλογίας τα διαταγάστων. Να υπερασπίζω με πίστην και αφοσίωση. Μέχρι της τελευταίας ραγίδος του αίματος μου τα σημαία. Να μην τα σε καταλείπω. Μηδέν αποχωρίζομαι ποτέ απ' αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ατέ! Υπόσχεση άρθεων ή μη αναγνωρισμένων θρησκεύων